Παιδιά, Angel Games εδώ και όσο φορτώνει να σας πω ότι σήμερα θα παίξουμε Κύρκα ή αλλιώς δικιά μου εφεύρεση Minecraft, Παύλα Fortnite, θα δείτε σε λίγο γιατί. Και όπως υποσχέθηκα και το keyboard, οπότε να μην το πω λίγο, πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, Minecraft Fortnite, απλά δεν έχουμε φίλους για να προσκαλέσουμε. Λοιπόν, πάμε. Για να δούμε. Ωραία, λοιπόν. Με αυτά τρέχει πίσω μπρος. Με το E κάνει speed και με το click πυροβολάει, εντάξει. Με το R, με το R κάνει reload. Το σκύβει shift, ωραία, είναι, το λέει εκεί πέρα. Και tab key. Όχι. Έλα, σταμάτα το κοπάκια. Ω, παπάκι με το F από το keyboard. Αυτό ήταν το χειρότερο κλιπ που έχω πάρει η ζωή μου. Άρα πλύζει. F με το Delta. Σνάιπερ ότι πας. Εκεί άτομο. Και reload, έλα πάμε. Βλέπετε, gamer κανονικός είμαι εγώ. Έτσι έχει το Β πάλι. Εντάξει, όχι. Το Β για όσοι δεν ξέρουν είναι sniper. Με το... Oh. Έτσι αλλάζει και όπλα, ωραία, γιατί με τα νούμερα δεν τα πάω καθόλου καλά. Εδώ πέρα δεν περνάει με τίποτα. Ακίνητος νούμπι. Αυτός ότι πας με φάει 120 φορές ρε. Α, και τον τρώνε μετά απευθείας. Ξανά έγινε αυτό. Δεν καταλαβαίνω ότι τα βήματα είναι δικά μου, αν δεν είναι. Άντε εσύ. Έχω κάνει 197 σφαίρες. Φάτε τον, να ξαναγίνει τρίτη φορά. Δεν έγινε. Με το escape αλλάζει και κάνεις friend, ωραία, καλό αυτό. Αλλάζει όπλα, αλλά όχι, δεν θέλω να αλλάξω. Πάμε λίγο, πάμε. Εντάξει αυτά. Είναι εκεί πέρα εκείνος ο μαύρος κάτω. Ρε, ο Nobody με έχει κατακτήσει τη ζωή, ρε. Επίσης, από ό,τι καταλάβετε μιλάω λίγο... Αντί, δεν θα μιλάω χαμηλό. Λοιπόν, μιλάω λίγο χαμηλόφωνα γιατί είναι λίγο πρωί, ρε παιδί μου. Το βλέπετε και από τον ίδιο εκεί πέρα. Έλα εδώ. Το shift είναι, ναι, αλλά δεν χωράει πάλι. Ό,τι πας όλα. Το χειρότερο και λίγο που πάρει η ζωή μου. Με το κάνει dash, αυτό ξέχασα. Άντε χέσου ρε φίλε. Play for stays you to Rulu. YouTube real life. What did he say? YouTube real life. Βίτο, εντάξει. Όχι Βίτα, Βίτο. Επιτέλους με έφαγες κι εσύ. Light speed. Εγώ είδα το ονοματάρα που βάλε. Angel Games, subscribe όλοι. Subscribe τώρα ρε, αλλιώς θα τους αφήσω να με φάνε. Φάτε με ρε. Έχετε 14 να κάνετε subscribe. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Πάμε λοιπόν. Please sub όμως, πέρα τον πλάτη.
Το είπα γιατί δεν με φάνηκε. Δεν κάνατε sub. Ωραία, τώρα πρέπει να κάνετε. Τώρα, αν το φάω, είστε εποχή. Απλά δεν θέλει να κάνει subscribe το σύμπαν, δεν θέλει να κάνει subscribe. Δεν θέλει ρε. Τελευταία έχω φάει όλοι. Endless Games τέταρτο σώρο, πάμε. Ωπα, λάθος κουμπί, κάτσε. Άντε. Έχω χάσει περίπου 47.000 φορές. Έχω... από εδώ είμαι. Το LAR πιο όπλο είναι ρε. Αυτό που έχω κι εγώ. Ένα. Έλα. Ο Πανάς. Το βίντεο. Μία σφαίρα είμαι με αυτό. Γιατί πετάω. Και εντάξει τώρα θυμήθηκα κάτι. Πρέπει να κάνεις subscribe για να νικήσω. Οπότε ένα sub κάτω όλοι. Θυμάμαι στο πρώτο βιντεάκι έκανα τι είναι το ER, δεν θυμάμαι. Λοιπόν, λέω να δοκιμάσω αυτό. Συγχαρητήρια, νικήσατε τον παίχτη που παίζει μία φορά η ζωή του. Ωραία, τι είναι αυτό? Bedroom. Κάτι ψάς θα γίνει στο bedroom, Πες μου ότι δεν πετάμε τόσο ψηλά. Τέλειο. Εντάξει, το bedroom είναι το αγαπημένο μου, κάτι κάνουμε στο bedroom γι' αυτό. Εντάξει, έχει λογικό. Πας, το M6 παίζει να είναι το καλύτερο όπλο για αυτή τη φάση. Δεν με αφήνει να πέτσω, πρέπει να πεθάνω για τη 3. Αναρωτιέμαι στον αέρα. Όπα, βρήκα κάτι. Έλα εκεί πάνω. Το πιστεύω αυτό. Τι έγινε μόλις τώρα? Ρε φίλε των φίλων, αυτό ήταν άδικο. Γιατί κάνω spawn εκεί πάνω? Λοιπόν, ο E.T. είναι κάτι σαν shotgun νομίζω. Τώρα θα σας καθαρίσω. Φάση. Ρε. Καταρχάς μπάγκαρε το ποντίκι. Α, όχι. Μπορώ να βγω από εδώ, εντάξει. Νόμιζα ήταν κλειδωμένα. Α, στο escape. Δεν έχει μπαγκάρει καθόλου το πισίνο. Α, ωραία. Τουλάχιστον θα μπορέσω να ξανακάνω το κόρπο. Τώρα θα σου δείξω μέσα. Μόνο εμένα έδειξα. Κάνω μαλακίες με. Where the fuck I am. Cayenne. Δεν παίζει να κάνω αυτό, ήταν no scope ρε. Νομίζω
Είμαι τελευταίος, πρώτο τελευταίος, εντάξει τέλεια τα πάμε σε αυτό το γύρο. Το PC εδώ πέρα το τυπά, το χειρότερο PC που έχω δει. Κάπως σε ομάδα δεν θυμάμαι. Α, με το Χ. Α, και με το δεξί κλικ. Με το δεξί κλικ παίζει να βολεύει λίγο πιο πολύ. Λοιπόν, έλα εδώ. Lara Croft. Παίζει να είναι το πρώτο μου kill, ξέρω εγώ. Μια φορά έχω ζήσει. Όχι, όχι. Όχι! Round 3. Νόμιζα ήταν 4-2-1. Δεν με πειράξει καθόλου να πω την αλήθεια. Πάλι σε αυτό το bathrooms βασικά. Θα σε φάω εσένα. Άντε. Πες να ήταν άλλος, ξέρω εγώ, αλλά εντάξει δεν πειράζει. Το χειρότερο σημάδι που έχω δει ζωή μου. Headshot, assist. Με έχει πάει headshot αυτή. Έλα. Θα ήταν ό,τι πιο τέλειο ανέπαινε. Ντάς ρε φίλε. Dash only. Please move, mother holy. Μία αν με πετύχει τον τζίμπησα ρε. Φάτον. Τι gameplay ήταν αυτό. Έχω μάθει να κοντρολάρω το σετ. 2v1 ρε, 2v1. Ωραίο σετ τυπά. Σε πω εγώ τώρα, σε φτιάξω εγώ τύπωνας. Α, τώρα κατάλαβα γιατί πηδάμε πολύ ψηλά. Γιατί στα beds μόνο πηδάμε. Λοιπόν, αν χάσουμε το βίντεο έχει κλείσει. Είμαι τέταρτος. Ότι πας έκανε crouch, ξέρω εγώ, να γίνουμε φίλοι. Αλλά ξέχασα ότι δεν παίζουμε Minecraft. Παίζουμε Minecraft.
Εγώ νοιάζομαι τόσο πολύ για σας. Κάνω ακόμα και βιντεάκια όταν πρέπει να γράψω εξετάσεις. Είμαι 1 HP ρε. Είμαι 1 HP. Hide. And do not seek. Πέμπτος, έλα, πάμε τρίτος, έλα. Έλα ρε φίλος, μη με φας πάλι. Γιατί μπλέκω σε αυτούς που έχουν στολές? Αυτοί που έχουν στολές είναι καλοί ρε φίλε. Αν πάω να σκοτώσω τους νούμπι, θα τους κάνω χλακαχλούκα. Αφού στα bad dream αυτά we win. Αν είχα facecam τώρα θα με βλέπατε άλλο βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Οπότε τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.